Θες να μάθεις το kick smash στο πάντελ? Πάμε γρήγορα. Το kick smash είναι ένα smash με αρκετό topspin, το οποίο κάνει την μπάλα να πεταχτεί μακριά και ψηλά μετά το τζάμι. Στόχος είναι η μπάλα ή να βγει από το γήπεδο ή να επιστρέψει πολύ ψηλά, ώστε ο αντίπαλος να μην την πιάσει. Στην προετοιμασία μας για το kick smash πρέπει να γυρίσουμε πλάι τους ώμους μας, να έχουμε χαλαρό κράτημα στη ρακέτα μας και να ρίξουμε το βάρος στο πίσω πόδι μας. Η λαβή μας στο kick smash είναι continental pro-system, καθώς επιτρέπει περισσότερο έλεγχο αλλά και topspin. Η κίνησή μας στο kick smash είναι από κάτω προς τα πάνω και η επαφή με το μπαλάκι είναι λίγο πίσω από το κεφάλι. Πολύ σημαντικό για ένα επιτυχημένο kick smash είναι να δώσουμε την απαραίτητη πίεση από τα πόδια μας και να κάνουμε και ένα μικρό άλμα αν χρειαστεί. Δοκίμασέ το κι εσύ και πες μου αν σου βγήκε. Αν δεν σου βγήκε, έλα παρέα να το μάθουμε.